Μόλις ολοκληρώθηκε λοιπόν ο χαιρετισμός του Δημάρχου της Ιεράς Πόλεως του Μεσολογγίου, του κ. Γιάννη Αναγνωστόπουλου. Ο πανηγυρικός της ημέρας, για να είμαστε και πιο ακριβείς. Και τώρα βέβαια βρισκόμαστε στην κορυφαία στιγμή της φετινής ημέρας, στην κορυφαία στιγμή των γιορτών εξόδου κάθε χρόνο. Είναι κάτι συγκλονιστικό όποιος το ζει από κοντά. Είναι η αναπαράσταση της ανατείναξης του Χρήστου Καψάλη. 10 Απριλίου 1826. Ο ήλιος έδυσεν, η νύξ ήλθεν. Η σελήνη πανσέλινος ανέτειλε και εφώτιζε το φρικτόν τοπίον. Οι γενναίοι γονάτισαν, εισπάστησαν το χώμα της γης που είχαν ποτίσει με τα δάκρυα και τα αίματά των. Ηγέρθησαν, έκαμαν το σημείο του σταυρού και εξόρμησαν, ως λέοντες, πυρπνέοντες, εξόρμησαν. Στον τάφο του κλεισμένο, το μεσολόγγι σκέλεθρο, γυμνό, ξεσαρκωμένο, δεν παραδίδει τάρματα, δεν γέρνει το κεφάλι, κρατεί για νεκροθάφτη του το Χρήστο τον Καψάλη. Καψάλη, Καψάλη, της στέκεις μαζί σου, κι εμείς αποθάνομεν πιστή συντροφή σου. Την σπάθην σου γύμνωσε η Τούρκη εδώ, την σπάθην σου γύμνωσε η Τούρκη εδώ. Εδώ θα αποθάνομεν οι πόντες κι εμείς, ο θάνατος έρχεται με δάφνας τιμής. Ο θάνατος έρχεται με δάφνας τιμής, με δάφνας τιμής, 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 με δάφνας τιμής. Λοιπόν, το σπαθί, ο Τούρκος μαζί μας εδώ ας χαθεί. Ελευθερία! Η θάνατος ένδοξος. Αν χάσω πατρίδα, τι θέλω να ζήσω, όσο μόνη ελπίδα κρατώ το δαυλόν. Ως μόνη ελπίδα κρατώ τον δαυλόν. Από του τεμένους το πυρ θα κοντήσω προς δόξαν του γένους θυσίαν τελών. Προς δόξαν του γένους θυσίαν τελών. Προς δόξαν του γένους θυσίαν τελών. Μνήσκητη μου, Κύριε!
Για άλλη μια φορά ζούμε κάτι συγκλονιστικό, τις σημαντικότερες στιγμές και των φετινών γιορτών εξόδου. Και βέβαια την αναπαράσταση της ανακοίνωσης του Χρήστου Καψάλη, την οποία είδατε μόλις πριν από λίγα δευτερόλεπτα ζωντανά από τον κήπο των Ηρώων στην Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου. Το Μεσολόγγι με πύρινα γράμματα και από κάτω του οι πανηγυριστές από τους συλλόγους των πανηγυριστών και των αρματωμένων της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου. Ακούσαμε και την χοροδία του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου και ουσιαστικά φτάσαμε στο τέλος των σημερινών εκδηλώσεων με την συμμετοχή βέβαια των αρματωμένων των πανηγυριστών της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου. Είναι κάτι το οποίο περνά βέβαια από γενιά σε γενιά, όλοι το θεωρούν ιερό χρέος, μικρά παιδιά αλλά και παππούδες να συμμετέχουν ενεργά και βέβαια αρματωμένοι στις εκδηλώσεις αυτές. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της σημερινής μας ζωντανής σύνδεσης. Τώρα οι επίσημοι αποχωρούν. Αύριο θα είμαστε πάλι μαζί σας, λίγο μετά τις 11, όπου θα έχουμε και πάλι την εκπομπή, η οποία θα καταλήξει και πάλι εδώ στον Τύμβο των Ηρώων. Τις αυριανές εκδηλώσεις της τελευταίας ημέρας των φετινών γιορτών εξόδου, λαμπρύνει με την παρουσία του ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο κύριος Κάρολος Παπούλιας. Λίγο μετά τις 11 λοιπόν θα είμαστε και πάλι εδώ για να συνεχίσουμε και να ολοκληρώσουμε αυτό το διήμερο των εκδηλώσεων, το διήμερο της κορύφωσης των εκδηλώσεων των γιορτών εξόδου 2009 από την Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου. Να θυμίσουμε ότι η παραγωγή η οποία παρακολουθείτε ανήκει στον Δήμο της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου σε συνεργασία με το ΤΕΙ του Μεσολογγίου, δορυφορικά πολλοί περιφερειακοί σταθμοί της χώρας από όλη την Ελλάδα, τη Μακεδονία, την Κεντρική Ελλάδα, τη Θεσσαλία, την Δυτική Ελλάδα, την Πελοπόννησο, την Αττική, τη Θεσσαλονίκη έχουν συνδεθεί
Και βέβαια σε αρκετά σημεία της χώρας πολλές χιλιάδες συμπολίτες μας παρακολούθησαν τις εκδηλώσεις αυτές. Να πούμε λοιπόν και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο, λίγο μετά τις 11 το πρωί, όταν θα ξεκινήσουν και πάλι οι εκδηλώσεις της τελευταίας ημέρας των φετινών γιορτών εξόδου. Ακούσατε τον Παναγιώτη Τσακανίκα στην περιγραφή της σημερινής πρώτης ημέρας. Από μένα λοιπόν και από τους τεχνικούς μας, οι οποίοι βρίσκονταν εδώ μαζί μας, 10 συνολικά άτομα, τον Περικλή τον Αγγελόπουλο, τεχνικό βαν, τον σκηνοθέτη τον Κώστα τον Μαρσέλη, τον Λάμπρο Φραγκουλάκη, τεχνικό βαν, τον υπεύθυνο της δορυφορικής σύνδεσης τον Βασίλη Δάρμα, τους οπερατέρ Γιώργο Παυλάκη, Φώτη Σοροβό και Παναγιώτη Κλιτσίκα, καθώς και τους βοηθούς Γιώργο Αγγελόπουλο, Σταύρο Βασιλείου και Λάζαρο Λαζάρου. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ, χρόνια πολλά και πάλι μαζί αύριο λίγο μετά τις 11 το πρωί, εδώ στην τελευταία ημέρα των εκδηλώσεων των γιορτών εξόδου στην Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου. Καλό βράδυ.